Καλησπέρα φίλοι και φίλες. Είμαστε στο νέο talent show του Αντένα. Ο Γιούρι Γκέλες και τα ταλέντα με την κιθάρα. Από εδώ να σας συστήσω τον ένα μας κριτή, ο Γιώνης ο Μαυρομάτης. Γεια σου, γεια. Λοιπόν, σήμερα θα τους γαμίσουμε όλοι το γάμο του Σανιού. Έχουμε σκοπό να βγάλουν το καλύτερο. Δεν το κατάλαβα. έτσι μπράβο ρε φίλε. Όλοι οι Αμερικανοί. Τι έγινε γάμο το Σανιό μου. Με την καρδούμπα. Άντε καν. Πάμε. Δεν έχει κάνει. Καλά. Λοιπόν, τώρα θα είμαστε έτοιμα παιδιά. Ωραία, πάμε. Να περάσει το ταλέντο. Καλώς την... Καλώς αμερακισμένο. Πέρασε μέσα. Για πες μας. Τι είναι να μας κάνεις σήμερα. Όνομα επώνυμο. Παρουσιά. Τώρα! Βασίλη Γιάννη στην Παναγία. Για ρε! Άντε να σε μαλάκα. Βασίλη Γιάννη, Παναγία της Ρεωνίας, πετάς! Συγγνώμη, τι θα μας κάνεις εδώ πέρα. Για να τραγουδήσω με την κιθάρα μου. Πού είναι η κιθάρα σου. Όχι, τι είναι αυτά. Φτιάξτε μαλακισμένο κάτι τώρα. Τραγούδα, όχι τώρα. Πάμε! Ακαπέλα! Τώρα! Όχι με καπέλα γαμούτο μου! Πάμε, έλα. Μην ευχόνεσαι, εδώ είμαστε μια καλή εποχή της Ευρώπη. Σκεφτόμαστε εσένα, αγόρι μου. Ακόμα. Έλα, πάμε. Όταν ήμουν μικρός. Τι είναι αυτό. Ήμουν και πουτάνα ζυγόνι. Να αντέχω. Άντε γάμισου. Πολύ λόγια. Μην κλαις. Μην κλαις γαμώτο μου. Μην κλαις. Πρέπει να γίνεις άνθρωπος και να βελτιώσεις τη φωνητική σου ικανότητα. Έλα, τι δουλειές μπλέξαμε. Τι μπλέξαμε τώρα. Το επόμενο δεν κάνω μαλάκα. Δεν κάνω μαλάκα. Κάνε το που θέλει. Ω πάρε καμιές, αλλάρωσε λίγο. Να μου τσάνιό μου μέσα. Το επόμενο για να... Δεν περιμένω μια ώρα έξω! Κάνε κύριο! Που λες και θα μπουκά. Ναι! Μαλάκα το παντελόνι σου κάτω τώρα. Που λες θα μπουκά. Δηλαδή εδώ δεν είναι τρελοκομείο. Δεν είναι talent show, κάτσε κάτω τώρα. Τώρα τι από πίσω. Ξέρεις, εγώ έχω βγει από φωνητικές χορδές τέλεια. Από το τέλος. Πρόταση. Για να σου ακούσω λίγο. Τα κάλαντα. Τα ξέρεις. Από ό,τι έχω καταλάβει, περίμενα, από ό,τι έχω καταλάβει πρέπει να είσαι ροκάς. Παίξε μας λίγο death metal. Παρακαλώ, γιατί κοίτα, πιστεύω ότι είσαι παιδί με δυνατότητες. Θα το καταφέρεις. Death metal. Ένα, δύο, τρία, πάμε. Να σου στείλω. Έχει ταλέντο! Έχει ταλέντο, πρέπει να πει το ναι το τέρας. Έλα εδώ. Τέρας, πες ναι. Άντε γαμίσου. Τι σου πάρε μαλάκα, να μην έτσι όμορφα. Άντε χέσου. Εγώ περνάω. Περνάς αγόρι μου. Πού στη δεύτερη φάση. Τώρα, εγώ λέω να σου είπαμε κάτι στο τελικό. Γεια σου και είσαι ο καλύτερος. Όχι μια είναι ο καλύτερος, μια ιστορία ο πατέρας του μου είπε ένα όνομα. Μου δώσεις και ένα κιλό ελιές. Από την ρούμπα. Πουλάει φέτα δοδόνι. Περίμενε λίγο να... Η κότα είναι υπήρος, σταματά. Περίμενε λίγο να συσκεφτούμε. Λοιπόν. Είναι και... Άντε ρε μία ώρα. Σώσε ρε μάλακα. Σταμάτα σε παρακαλώ λίγο. Στάσε! Να μιλήσουμε λίγο, σε παρακαλώ. Άντε. Πόσα κιλιά εμένα μου δώσε και ένα κιλό ελιές, 2-3, ένα τόνο μάλλον, και λάδι. Μαλάκα είναι κλέψη. Σε μία μαλάκα δεν είδες τίποτα. Μαλάκα τι να γίνει. Και 2 ρωσιδάκια. Θρούμπερ μίξ. Μαλάκα θρούμπερ για μόνο Στάνιο μου. Λοιπόν, είσαι ο διαδοχός του Γιούρι Γκέλες. Άμμο το Στάνιος. Περνάς φίλε μου. Περνάς. Περνάω. Στην επόμενη φάση. Με πόσα είναι. Με 3. Με 3! Με 3 Ναι, και 3 και 3. 6 και ο κόλλος μου να παίξει μαλάκα. Πάτα!